Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι. Επιτέλους ακολουθεί αρχίζει πολιτική η διαβούλευση. Πάμε. Τη τιμή να ανακοινώσω το αποτέλεσμα της διεξαχθήσης ονομαστικής ψηφοφορίας. Εψήφισαν συνολικά 278 βουλευτές. Επί της αρχής, ναι, εψήφισαν 199 βουλευτές. Όχι εψήφισαν 74 βουλευτές, παρόν εψήφισαν 5 βουλευτές. Συνεπώς το νομοσχέδιο του Υπουργείου Οικονομικών έγινε δεκτό επί της αρχής κατά πλειοψηφία, με ευρύτατη πλειοψηφία. Επί του άρθρου 1, και εδώ εψήφισαν και τα υπόλοιπα άρθρα 278 βουλευτές. Ναι, εψήφισαν 190 βουλευτές, όχι εψήφισαν 83 βουλευτές, παρόν εψήφισαν 5 βουλευτές. Συνεπώς και το άρθρο 1 έγινε δεκτό κατά πλειοψηφία, με ευρύτατη πλειοψηφία. Αγαπητοί Έλληνες φίλοι, κερδίσατε! Πετύχατε με λαμπρότητα το δύσκολο στόχο. Ευχαριστούμε Αθήνα, ευχαριστούμε Ελλάδα, ευχαριστούμε... Ας πάμε όλοι με μια φωνή. Όλοι με μια φωνή. Κερδίσατε!